Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σας παρουσιάζουμε το χορευτικό φεστιβάλ με ελληνικούς και γεωργιανικούς χορούς. Το πρόγραμμά τους θα σας παρουσιάσουν τα δύο χορευτικά συγκροτήματα, Κόλχης και Πέσβεμπι. Το χορευτικό συγκρότημα Κόλχης ιδρύθηκε πριν από 15 χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Δυστυχώς, ο μέντορας του συγκροτήματος, ο κύριος Αλέξης Βασιλιάδης, καταξιωμένος καλλιτέχνης, δεν είναι σήμερα μαζί μας. Όμως το έργο του συνεχίζεται με τη σύζυγό του, με την κυρία Νάνα Βασιλιάδου. Επίσης, συμμετέχει το χορευτικό συγκρότημα Πέσβεμπι, το οποίο ιδρύθηκε στη Θεσσαλονίκη πριν από 10 χρόνια. Χορογράφει η κυρία Λία Τζοχάτζε και ο κύριος Γιώργος Αμπραμισβίλη. Το πρώτο χορευτικό νούμερο που είδαμε ήταν από χορευτικό συγκρότημα Κόλχης, χορός Μπόλερο. Και το δεύτερο, Πέσβεμπι, με το χορό Κάρτουλη. Και τώρα θα σας παρουσιάσει το χορευτικό συγκρότημα Κόλχης, το χορό Πχόβελτα. Παρακαλώ. Σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. ხელა გზა გამოცვლა გამოსაცვლელები.